Καλησπέρα, καλώς ήρθατε και σήμερα στο Ζήσε τη Ζωή, εδώ από την τηλεόραση της Ζούγκλας. Ελπίζω να περάσετε καλά τις προηγούμενες μέρες. Δυστυχώς, Δευτέρα και Τρίτη δεν βγήκαμε στον αέρα, υπήρξε κάποιο απρόοπτο. Αλλά ελπίζω και για εσάς να ήταν καλύτερα τα πράγματα. Είμαστε στο σήμερα. Σήμερα, λοιπόν, θα έχουμε σε λίγη ώρα καλεσμένο τον Απόστολο Γαϊτάνη, τον πλαστικό χειρούργο, για να μάθουμε όλες τις τελευταίες εξελίξεις για τη λιπανορρόφηση, που εντάξει, ειδικά τις γυναίκες ενδιαφέρει πάρα πολύ. Ας περάσουμε όμως πρώτα να δούμε οι αγαπημένοι μας celebrities τι κάνουν. Ποια είναι τα top θέματα του govastileto.gr αυτή την ώρα που μπορείτε να δείτε και εσείς. Πρώτο θέμα στο Γόβα Στιλέτο είναι η Κωνσταντίνα Σπυροπούλου, η οποία ζητάει δημόσια συγγνώμη στην Αταλία Γερμανού, την πρώην συνεργάτη δάτη δηλαδή, στον Α. Δείτε το βίντεο με την απολογία της νεαρής παρουσιάστριας, που μιλάει για την προηγούμενη ουσιαστικά συνεργάτη δάτη, τι έχει να πει και γιατί δεν ζητάει συγγνώμη. Ας δούμε το βίντεο. Και εγώ πέρναγα πέρσι ωραία και τώρα περνάω καλά, νομίζω ότι αυτό φαίνεται. Καλύτερα φέτος ή πέρυσι. Τελείως διαφορετική εκπομπή. Για μένα ήταν και ο πρώτος χρόνος, οπότε άλλα συναισθήματα είχα πέρυσι, άλλα φέτος. Ξέρω, διαφορετικά τελείως. Πώς αισθάνεσαι που ο τύπος ασχολείται πολύ μαζί σου με οτιδήποτε κάνεις, τώρα που είσαι και πιο μπροστά στην εκπομπή? Μια χαρά νιώθω. Ούτε με επηρεάζει αρνητικά, ούτε θετικά. Νομίζω... ξέρω, προσπαθώ για το καλύτερο. Στην πρώτη εκπομπή είδαμε ότι ευχηθήκατε όλοι μαζί. Καλή επιτυχία στο νέο ξεκίνημα της Ναταλίας Γερμανού. Την είδε στην πρώτη εκπομπή? Βέβαια, όλες τις βλέπω. Τι θες να μου σχολιάσεις για το ίσου μαζί μου? Παιδιά, έμεινε η καρδιά μου εκείνη την ώρα, χτυπάγε πάρα πολύ δυνατά. Και ο μόνος ανέστητος ήταν ο Παύλος μου. Ανέστητος. Ο Παύλος μας έδινε δύναμη, γιατί είναι πολύ πιο έμπρης και η Κατερίνα. Τώρα το μαζί. Εκφραστικό λάθος τη στιγμή. Βέβαια, δηλαδή αν είναι δυνατόν. Είχα τέτοιο άγχος και τέτοιο τρακ. Ήθελα να ευχηθώ με την καρδιά μου στην Ναταλία. Τώρα έκανε ένα λάθος. Το ξέρετε ότι αν δεν το έβλεπα, δεν το είχα προσέξει. Ότι ακόμα και που έφυγε η φράση, δεν μου το είπε κανένα από τα παιδιά, ούτε με έφερε σε δύσκολη θέση και ούτε μου το σχολιάσανε. Αν πάλι ο τύπος δεν το έπαιρνε να το κάνει, να το ψηρήσει, δεν νομίζω ότι θα στεκόμουν εκεί. Εντάξει, εγώ ήμουνα μαζί της πέρυσι. Εντάξει, είχα. Πρώτη εκπομπή της Ναταλίας. Δευτερόλεπτα. Δηλαδή δεν μπορείτε να μου συγχωρήσετε τίποτα, αν το έκανε κάποιος άλλος. Εντάξει, το ξέρεις ότι όλοι έχει γραφτεί και γράφεται. Εντάξει. Και συντηρείται ότι υπάρχει μια κόντρα μεταξύ εσένα και της Ναταλίας Γερμανού. Καλή καρδιά. Η πρώτη εκπομπή της Ναταλίας την είδες? Βέβαια, α, όχι, περίμενε. Η Γερμανού ξανά άρχεται. Ναι, δεν την είδα, λυπάμαι, δεν την είδα, έλειπα. Και ήρθα ξημερώματα, πήγα κατευθείαν στην εκπομπή, δεν την είδα, αλλά... ομολόγω θα τη δω, ελπίζω να παίξει επανάληψη ή κάτι. Γιατί τα blogs και κάποιοι στον τύπο έγραψαν για κάποιες πόντες στην αρχή, στη Ναταλία. Δεν ξέρω, έλειπα ταξίδι, μία εβδομάδα, δεν έχω δει τίποτα, με συγχωρείτε, δεν ξέρω. Δεν είδα, δεν άκουσα. Αυτό που κανένας δεν έχει δει τον άλλον, αυτό που κανένας δεν έχει να πει κάτι και λένε μια παρεξήγηση. Το αφήνω στη δική σας κρίση. Θα περάσουμε όμως στη δεύτερη είδηση. Για τον George Clooney, τον αγαπημένο ηθοποιό, η νέα του αγαπημένη, η οποία είναι και δικηγόρος του. Βλέπετε την επίμαχη φωτογραφία των παπαράτσι που ανέβηκε πριν από λίγες ώρες. Είναι, όπως σας είπα, και η δικηγόρος του. Ελπίζουμε αυτή τη φορά να είναι καλύτερα τα πράγματα. Δείχνουν πάρα πολύ ερωτευμένοι και τους ευχόμαστε τα καλύτερα. Και θα πάμε στο θέμα. Η αγαπημένη Ελεονόρα Μελέτη ξέσπασε κατά της Φέης Κορδά και της Κατερίνας Καραβάτου. Συγκεκριμένα έκανε τη δήλωση ότι 3 χρόνια οι εκπομπές τους με σταύρωναν καθημερινά. Εντάξει, όσο να είναι, και όπως και η ίδια έχει πει διάφορα για τους εκάστοτε celebrities που φιλοξενεί στην εκπομπή είτε βίντεο είτε τις δηλώσεις τους. Εντάξει, έτσι και εκείνες έκαναν τότε τη δουλειά τους. Αλλά πάμε να δούμε ακριβώς τι είπε η Ελεονόρα Μελέτη για τις άλλες δύο παρουσιάστριες. Στην άδεια που λέει και τον πανελίστα που είπε αυτό. Εσύ είσαι έξαλλος, λοιπόν. Έχει πειράξει πάρα πολύ αυτό. Δεν είμαι έξαλλος. Θα σου πω τι μου συμβαίνει. Επειδή εγώ λοιπόν έχω δουλέψει σε μεσημεριανή εκπομπή και δουλεύω σε μεσημεριανή εκπομπή. Εγώ δεν έχω πάρει ποτέ γράμμη να πω κάτι συγκεκριμένο. Πρώτον. Και την παλιά εποχή. Εγώ δεν έχω καταλάβει για ποιο λόγο τα έχουμε βάλει με τις μεσημεριανές εκπομπές από τη στιγμή που όλες οι εκπομπές έχουν πάνελ. Τώρα δηλαδή... όπου εγώ ακούω σε πάρα πολλές εκπομπές και πρωινές από το πάνελ πάρα πολλά αρνητικά για ανθρώπους και πρόσωπα. Γιατί δεν μην υποπτευθώ κι εγώ ότι κάποιος που λέει κάτι κακό για μένα παίρνει γραμμή από το πρωινό του ή από το πρωινό. Εγώ να σου πω κάτι άλλο, ρε παιδιά. Αν εγώ πάρω γραμμή, δεν θα το δεχτώ. Θα σηκώθω να φύγω. Επειδή σέβεσαι τον εαυτό. Πρέπει λοιπόν να έχεις την αξιοπρέπεια και τα άντερα να δέχεσαι τι λες. Δηλαδή, πες ότι σου δίνει γραμμή ένα κανάλι. Και εν πάση περιπτώσει ισχύει και αυτό που λέει και η Σάσα. Αυτό. Δηλαδή, γιατί που λέει να δώσουμε γραμμή τώρα, μην τρελαθούμε.
πάει αυτό. Αλλά πες ότι παίρνει γραμμή. Εάν δεν το δέχεσαι. Από ποιον θα πάρει γραμμή, θέλεις, για να καταλάβω. Μην πάρει γραμμή, σήκω και φύγει και πήγαινε σπίτι σου. Από ποιον θα πάρει την γραμμή. Και γιατί εμένα... και εγώ να σα πω κάτι. Υπήρξα πρόσωπο όπου η εκπομπή τη Φύση Κορδά στο Alter και η εκπομπή τη Κατερίνα Καραβάτου στον Αλφα. Επί τρία ολόκληρα χρόνια, όταν ήμουν στο πρωινό του Αντένα, είχαν καθημερινά στη σκαλέτα τους, λες και ήμουν αρχισυντάκτης, το ήξερα. Από τις 2 και 4 μέχρι τις 3 παρά 20, το σταύρο μου, την εσταύρωσή μου δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Και κλασικά υπογραφημένα και στα δύο κανένα. Εγώ πέρσι... Δεν θυμάμαι να ήρθε ωραία. Ποτέ κανένας και να μου είπε ότι ξέρεις κάτι αυτό γίνεται γιατί υπάρχει γραμμή από το σταθμό, από τον Α ή από το Alter, για να σε τσακίζουν. Όπως θα παρατηρήσετε από κάτω υπήρχε και τίτλος «Ξεκατηνιάσματα δίχως τέλος στην TV». Το ίδιο έκανε κάνει και εκείνη αυτή τη στιγμή καθημερινά στην εκπομπή της, σχολιάζει τη Φύση Κορδά και πώς το λένε, τον Κωστόπουλο και οτιδήποτε υπάρχει στην ελληνική τηλεόραση. Νομίζω ότι αυτό είναι και το νόημα των συγκεκριμένων εκπομπών. Και πάμε στην τέταρτη είδηση από το Γοβαστιλέτο. Η Μαριέτα Χρουσαλά περιγράφει τα πρώτα γεγονότα, τα πρώτα γενέθλια τη κόρη τη Μάργκο. Οι συγκινητικές στιγμές της οικογένειας. Μπορείτε να δείτε όλο το φωτογραφικό ρεπορτάζ στο Γοβαστιλέτο.gr. Πέμπτη είδηση. Ποιοι εκπρόσωποι της Showbiz βρέθηκαν στο σπίτι του Φράγκενστάιν. Το κόμμα στη το ξέρει. Δείτε τις φωτογραφίες από τη χθεσινοβραδινή πρεμιέρα της παράστασης στο θέατρο Gloria. Όπως μπορείτε να δείτε, πάρα πολύ επώνυμοι τους τίμησαν. Και θα κλείσουμε με την αγαπημένη Νάντια Μπουλέ, που όπως έχετε δει έρχεται με ολοκένουργιο πρόγραμμα στον Αντένα, με μια ελληνική ομάδα που διαγωνίζεται. Θα δούμε και περισσότερα πράγματα τις υπόλοιπες ημέρες. Αλλά η χθες καλεσμένη του Θέμου στο Όλα Τρέλα αποκάλυψε την παρενόχλησή της από Ρώσο παρουσιαστή. Και μάλιστα είπε ότι με είχε πλησιάσει επικίνδυνα, η παραγωγή πήρε τηλέφωνο το Λάτσιο. Αυτό είναι σώστε με από το Ρώσο Μεγιστάνα που με πολύ ορκεί για την αγαπημένη Νάντια Μπουλέ. Και πάμε να δούμε τις κάποιες περίεργες ειδήσεις που συλλέξαμε από το περίεργα.gr, ένα πραγματικά έτσι πολύ ενδιαφέρον site που φιλοξενεί περίεργες ειδήσεις από όλο τον κόσμο και πάρα πολύ εμφάνταστα πράγματα που σκέφτονται οι άνθρωποι στο εξωτερικό και μπορεί να σας δώσει και εσάς έτσι ιδέες. Η πρώτη είδηση που θα πούμε είναι για τη γραφική οδό των Θερμοπυλών στο Παρίσι. Για όσους από εσάς δεν το γνωρίζετε, στο Παρίσι υπάρχει η οδός Θερμοπυλών, η οποία μάλιστα έγινε γνωστή το 2006 από την ταινία Paris Etem, καθώς μια Αμερικανίδα τουρίστρια έκανε το πρώτο της ταξίδι στο Παρίσι και βρέθηκε να περιπλανιέται στα γραφικά πλακώστερτα δωμάκια. Η οδός Θερμοπυλών, όπως Rue de Thermopyle, όπως λέγεται στα γαλλικά, βρίσκεται στο 14ο διαμέρισμα του Παρισιού. Η ονομασία του οφείλεται στο γεγονός ότι ο δρόμος είναι στενός, όπως το πέρασμα που έγινε στη μάχη των Θερμοπυλών 480 π.Χ. Το λιθόστατο γραφικό και ολάνθιστο δρομάκι κατοικείται ως επιτοπλίστων από καλλιτέχνες που συνηθίζουν να αφήνουν τις αυλές τους και τις εξώπορτες παλιά βιβλία και αντικείμενα που δεν χρειάζονται. Ουσιαστικά για να όποιος περαστικός θέλει να πάρει διάφορα πράγματα έτσι πιο. Και να δει και περίεργα βιβλία που αφήνουν, να μπορεί να διαλέξει κάτι αν του αρέσει φυσικά. Πολλή τύχη του δρόμου είναι καλυμμένη με γκράφιτι από τη διάσημη Γαλλίδα street artist Mystic. Επιπλέον μικρά μπιστρό και γραφικά εστιατόρια συμπληρώνουν το σκηνικό, ενώ γκαλερί τέχνης και κουκλίστικα καφέ πλημμυρίζουν καθημερινά από Παρισιάνικους και ξένους που θέλουν, από Παριζιάνους και ξένους που θέλουν να ξεφύγουν από την πολύβοη πόλη και να βρεθούν για λίγο σε μια άλλη εποχή. Είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραία η συγκεκριμένη οδός, όλο γεμάτη φυτά, έτσι, λουλούδια και δεντράκια. Αν τύχει να είσαστε κάποια στιγμή στο Παρίσι, γιατί όχι, περάστε να δείτε έτσι και μια οδό που έχει και έτσι και ελληνικό όνομα. Και θα περάσουμε στο επόμενο θέμα, το οποίο νομίζω ότι ίσως έτσι να σας κάνει και εσάς λίγο να σκάσει το χιλάκι σας, γιατί σίγουρα υπάρχουν πολύ μεγαλύτερα προβλήματα στον κόσμο, από αυτά τουλάχιστον που οι περισσότεροι βιώνουμε και όσο να είναι στεναχωριόμαστε και πολλές φορές άδικα. Πάμε να δούμε τις 15, μάλλον η πραγματική ευτυχία αποτυπώθηκε σε 15 φωτογραφίες. Το ρεπορτάζ αυτό, όπως θα σας πω, δημοσιεύτηκε σε πολύ μεγάλο περιοδικό. Είναι το θέμα της φωτογραφίας αυτής είναι η ευτυχία και η ψυχική ικανοποίηση του ανθρώπου προερχόμενη από την εκπλήρωση των επιθυμιών και την επιτυχία των σκοπών του. Αναφέρεται ως επεξήγηση του όρου σε ελληνικό λεξιλόγιο. Τι σημαίνει ευτυχία? Στη σύγχρονη εποχή περισσότεροι άνθρωποι θεωρούν ευτυχία την υλική ευμάρεια, τα υλικά αγαθά, τα κοινωνικά αξιώματα, τη δόξα, στοιχεία που όταν χαθούν χάνεται και η ευτυχία μαζί τους. Γιατί δεν υπάρχει μόνιμη ευτυχία, μόνο στιγμές ευτυχίας. Και αυτό είναι που συζητάμε πολύ συχνά με την ψυχολόγο της εκπομπής μας, τη Βίκη Σακή. Υπάρχουν μόνο στιγμές. Οπότε η πραγματική ευτυχία είναι αυτή που θα δείτε στις 15 επόμενες φωτογραφίες. Και ξεκινήσουμε με το πρώτο.
Η πρώτη φωτογραφία δείχνει έναν άνθρωπο, μια γυναίκα συγκεκριμένα, η οποία βρήκε την αγαπημένη της γατούλα 16 μέρες μετά το τυφώνα. Αυτή η γατούλα κατάφερε να επιβιώσει από τον τυφώνα και η ιδιοκτήτριά της έτσι τη βρήκε και βλέπετε την ευτυχία έτσι στο πρόσωπό της. Δεύτερη φωτογραφία που έχουμε είναι τα 101 χρόνια έχει κλείσει ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Γεννήθηκε πριν την ανακάλυψη των αεροπλάνων και αμέσως, και όπως το βλέπετε εδώ πέρα, είναι μετά την πρώτη του πτήση. Τρισευτυχισμένος και πάρα πολύ χαρούμενος για όλο αυτό που έζησε. Η τρίτη φωτογραφία είναι από τους Παραολυμπιακούς Αγώνες του Λονδίνου του 2012. Αν μπορείτε να διακρίνετε και στη φωτογραφία, ο συγκεκριμένος αθλητής δεν έχει άκρα στα χέρια και κέρδισε το αργυρό μετάλλιο σε αγώνες γυμναστικής. Αυτό είναι και ουσιαστικά και ένα μήνυμα για όλους εμάς που λέμε ότι μερικές φορές το δεν μπορώ. Δεν υπάρχει δεν μπορώ, υπάρχει δεν θέλω. Και κάποιοι τέτοιοι άνθρωποι ανά τον κόσμο μας το θυμίζουν που και που. Τέταρτη φωτογραφία, ετοιμάζεται να δει τον αξιωματικό πατέρα του για πρώτη φορά. Είναι ένα παιδάκι το οποίο γεννήθηκε, όπως βλέπετε, όπως μπορείτε να συνειδητοποιήσετε, έτσι περίπου είναι 2-3 χρονών. Και θα δείτε τον μπαμπά του μετά τον πόλεμο ουσιαστικά για πρώτη φορά. Πάμε στο πέμπτο. Ένα κοφό δίχρονο αγοράκι ακούει τη φωνή της μητέρας του για πρώτη φορά. Μπορείτε να δείτε το πόσο ενθουσιασμένο είναι αυτό το παιδάκι που μετά από μια επέμβαση στην οποία επιβλήθη ακούει πρώτη φορά τη φωνή της μαμάς του. Η έκτη φωτογραφία έχει να κάνει με την επανένωση μιας οικογένειας μετά από τσουνάμι. Βλέπετε με τι στοργή αγκαλιάζει το μικρό της η μαμά. Η έβδομη φωτογραφία είναι ενός ανθρώπου ο οποίος βρίσκεται στο νοσοκομείο, αλλά η αγαπημένη του ομάδα πετυχαίνει γκολ. Και όπως μπορείτε να δείτε, όσα προβλήματα και αν έχει υγεία, θα το πανηγυρίσει έτσι όπως το πανηγυρίζαμε όλοι. Μπορεί να είναι και ο παδός του Ολυμπιακού, γιατί εκείνη είναι έτσι αρκετά, όσο να είναι εκδηλωτική σε κάτι τέτοια. Η επόμενη φωτογραφία είναι νιόπαντρη, το ζευγάρι που βλέπετε, 91 ετών η κυρία, όπως βλέπετε και στη φωτογραφία, 92 ο κύριος, γιατί ο έρωτας χρόνια δεν κοιτά και εμείς τους ευχόμαστε να είναι πάρα πολύ ευτυχισμένοι για όσα χρόνια ακόμα θα ζήσουν οι άνθρωποι, γιατί εντάξει, είναι μια ηλικία. Λοιπόν, η επόμενη φωτογραφία λέει «Η Σέντρα, ένας ασιατικός ελέφαντας, συναντά τον Γκάς, μία φώκια για πρώτη φορά». Όπως μπορείτε να δείτε, το αλεφαντάκι προσπαθεί ουσιαστικά να έρθει σε επαφή με το ζωάκι το οποίο βλέπει, αλλά είναι μέσα σε ενιδρίο. Η επόμενη φωτογραφία δείχνει ένα μικρό γουρουνάκι, το οποίο είναι σαν να έχει στηθεί κανονικά να το βγάλουν φωτογραφία, κρατώντας ένα μήλο. Η επόμενη φωτογραφία είναι ενός μωρού με το αγαπημένο κατοικίδιο της οικογένειας και είναι φυσικά ο μεγαλύτερος θαυμαστής του. Όπως μπορείτε να δείτε, είναι αξιολάτρευτο. 13η φωτογραφία, ευτυχισμένος άντρας, ευτυχισμένο πρόβατο. Αυτή η φωτογραφία απεικονίζει το μεγαλύτερο θαυμαστή. Αυτή ήταν η φωτογραφία. Ένα παιδάκι το οποίο βρίσκεται στο νοσοκομείο, αντικρίζεται τον μπαμπά του. Και πάμε να δούμε έναν ευτυχισμένο άντρα, ο οποίος έσωσε ένα πρόβατο από την πλημμύρα του Πακιστάν. Επίσης, νομίζω ότι η πιο ευτυχισμένη στιγμή μιας γυναίκας είναι το να αποκτήσει ένα παιδάκι. Και βλέπετε τη συγκεκριμένη φωτογραφία από μια μαμά που μόλις έχει κρατήσει αγκαλιά το νεογέννητο μωρό της. Και η επόμενη είναι επίσης για μια μαμά, η οποία είναι γατούλα και μόλις έφερε στον κόσμο, έτσι από ό,τι βλέπετε, ένα υπέροχο γατάκι. Και θα περάσουμε σε ένα πραγματικά εκπληκτικό θέαμα. Είμαι σίγουρη ότι ελάχιστα από εσάς σας το έχετε δει. Είναι μια φωτογραφία που τραβήχτηκε πριν από λίγο καιρό και μιλάει για ένα θαλάσσιο καταράχτη. Καταράχτη στη θάλασσα ουσιαστικά. Και όπως μπορείτε να δείτε και στη φωτογραφία, περίπου 1200 μίλια στα νυχτά της νοτιοανατολικής ακτής της Αφρικής, βρίσκεται ένα νησιωτικό έθνος που διακρίνεται από τα γαλαζοπράσινα νερά και τις τεράστιες αμμώδεις παραλίες του. Ο Μαυρίκιος αποτελεί ένα από τους πλέον δημοφιλείς καλοκαιρινούς προορισμούς για όσους θέλουν να απολαύσουν το ατέλειο το γαλάζιο. Μια εναέρια φωτογραφία από τον δυτικό άκρο του νησιού κάνει το γύρο του διαδικτύου, παρουσιάζοντας ένα θαλάσσιο καταράχτη. Όπως μπορείτε να δείτε στο κέντρο της φωτογραφίας, αν μπορούμε να δούμε λίγο την προηγούμενη φωτογραφία. Στο κέντρο της είναι σαν να υπάρχει καταράχτης και να πέφτει, σαν να είναι πιο ψηλά το νησί και να πέφτει ξανά μες στη θάλασσα. Ουσιαστικά είναι μια ψευδαίσθηση που δημιουργούν τα ορμητικά νερά που πέφτουν μέσα στον ωκεανό από τις πηγές που υπάρχουν μέσα στο ίδιο το νησί. Η οπτική αυτή
εξαπάτηση είναι η εντύπωση που δημιουργεί στο θεατή από το νερό, οφείλεται στην απότομη απορροή της άμμου και της αναπόθεσης λάσπης που δημιουργούνται στο συγκεκριμένο σημείο. Από μια διαφορετική οπτική γωνία, ο ωκεανός μοιάζει φυσιολογικός, χωρίς καταράκτες, απλώς με ένα τεράστιο μπλε να κυριαρχεί στις εικόνες, το οποίο παραλλάζει σε χρωματισμούς. Είναι πραγματικά απίστευτη φωτογραφία. Και θα περάσουμε να δούμε τους νικητές ενός διαγωνισμού που γίνεται κάθε χρόνο, του Wildlife Photographer 2013. Ουσιαστικά οι επόμενες φωτογραφίες είναι εκείνες που βραβεύτηκαν. Πάνω από 43.000 φωτογράφοι από 96 χώρες έλαβαν μέρος στον 41ο διαγωνισμό Wildlife Photographer 2013, όπου ο ανταγωνισμός ήταν για άλλη μια φορά μεγάλος. Το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας και το BBC, World Wild, δύο σημαντικά βρετανικά ιδρύματα, άφησαν την επιτροπή να κάνει τη δουλειά της και να αναδείξει τους νικητές. Αν και δύσκολο το έργο της για άλλη μια φορά, οι καλύτερες φωτογραφίες από όλο τον κόσμο κέρδισαν επάξια τα έπαθλα και εντυπωσίασαν κριτές και θεατές. Η πρώτη φωτογραφία που είδατε ουσιαστικά δείχνει έναν ελέφαντα με μία μαμά ελεφαντίνα, για την ακρίβεια, με το μικρό ελεφαντάκι της. Απορώ πώς τραβήχθηκε αυτή η φωτογραφία, δηλαδή πού ακριβώς ήταν ο φωτογράφος. Μπορείτε να δείτε κροκόδυλους, διάφορα υπέροχα ζωάκια όπως αυτό που βλέπετε τώρα που είναι από την Ελβετία. Συγγνώμη, από την Πολωνία. Το επόμενο υπέροχο πλασματάκι είναι από την Ιρλανδία. Η συγκεκριμένη φωτογραφία τραβήχθηκε στη Βρετανία. Η επόμενη είναι με χιμπατζίδες από την ΗΠΑ. Άμα δείτε την επόμενη φωτογραφία, θα δείτε ότι είναι ουσιαστικά μέσα στη θάλασσα, στον ωκεανό, αντικατοπτρίζεται το πρόσωπο μιας σαρκούδας. Εμένα αυτή ήταν από τις αγαπημένες μου φωτογραφίες και τραβήχτηκε στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Η επόμενη φωτογραφία είναι από την Βρετανία, από το θαλάσσιο βυθό της, Καναδάς, η υπέροχη αυτή κουκουβάγια. Και το επόμενο είναι από ένα από τα μεγαλύτερα ουσιαστικά ηφαίστεια στη Ρωσία. Και κάπου εδώ θα περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί ήρθε η ώρα να υποδεχτούμε τον καλεσμένο μας για σήμερα, τον Απόστολο Γαϊτάνο, ο οποίος έχει έρθει να μας πει για όλες τις εξελίξεις και πάνω στην υπαναρρόφηση. Σε δύο λεπτάκια και πάλι κοντά σας. Findforme.gr, ο επαγγελματικός κατάλογος επιχειρήσεων, προϊόντων, υπηρεσιών. Η πλατφόρμα γενικών αγγελιών. Το εργαλείο κατασκευής ιστοσελίδων. Διαφημίστε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας. Εποφεληθείτε από τις καινοτόμες υπηρεσίες που προσφέρουμε, καθώς εάν μέχρι τώρα δεν έχετε αποκτήσει δική σας ιστοσελίδα, τώρα πλέον μπορείτε, μέσω της πλατφόρμας Findforme.gr. Findforme.gr, η νέα πολυκάναλη πλατφόρμα του Zoomla.gr.
Επιστρέψαμε και πάλι στο στούντιο και είναι ήδη δίπλα μου ο αγαπημένος πλαστικός χειρούργος εκπομπής, Απόστολος Γαϊτάνης. Τι κάνετε, καλά. Είχατε ένα ευχάριστο τρίμερο. Πάρα πολύ ωραίο τρίμερο και ωραίο καιρό. Όλοι πιστεύω ότι περάσαμε καλά. Έτσι ακριβώς. Νομίζω ότι ο καιρός μέχρι τις 5 Νοεμβρίου, από ό,τι άκουσα για τον κύριο Αρνιακό, θα είναι σούπερ. Αλλά σήμερα έχετε έρθει να μιλήσουμε την λιπανορρόφηση. Μιλάμε για λιπανορρόφηση, ο καιρός είναι ωραίος ακόμα και το μυαλό μας είναι στο καλοκαίρι. Και στα σώματα με τα μαγιό. Και σίγουρα πρέπει να κάνουμε κάτι από τώρα, αν θέλουμε να είμαστε για το καλοκαίρι σούπερ, έτσι δεν είναι. Άρα θα τα πούμε αναλυτικότατα. Θέλω να μου πείτε ουσιαστικά σε ποιες περιπτώσεις ενδείκνεται η λιπανορρόφηση. Η λιπανορρόφηση ενδείκνεται στις περιπτώσεις εκείνες όπου υπάρχει τοπικό πάχος, το οποίο αντιστέκεται δηλαδή στη γυμναστική και στη δίαιτα. Μάλιστα. Οπότε καλό είναι μια γυναίκα να έχει πάει στα σωστά της κιλά και να την κάνει ουσιαστικά τη λιπανορρόφηση όταν θα βλέπει ότι από εκεί δεν χάνει. Μια γυναίκα ποτέ δεν πάει στα σωστά της κιλά. Δηλαδή, επειδή τα σωστά κιλά είναι κάτι το 27 χρόνια κάνω δίαιτα. Ούτε και ένα στάνταρ δεν είναι γυναίκα που πάει ποτέ στα σωστά κιλά. Αλλά ναι, σίγουρα δεν είναι μέθοδος αδυνατίσματος. Έτσι, άρα η λιπανορρόφηση γίνεται όταν είμαστε περίπου στα σωστά κιλά. Δεν πειράζει να είμαστε λίγο παραπάνω. Ένα-δύο κιλά και τρία δεν είναι. Ναι, δεν χάθηκε ο κόσμος και υπάρχει εμφανές τοπικό πάχος. Το οποίο είναι σε συγκεκριμένες περιοχές που είναι πολύ συνηθισμένες στις Ελληνίδες και γενικά στις μεσογειακές γυναίκες. Και τότε μπορεί ο γιατρός να βγάλει αυτό το τοπικό πάχος με τη μέθοδο της λιπανορρόφησης. Μάλιστα. Υπάρχουν κάποιες καινούργιες τεχνικές που χρησιμοποιούνται ώστε να μην είναι τόσο πολύ το αποτέλεσμα στην αρχή, να μην χρειάζεται για παράδειγμα να μην μελανιάζουν τόσο πολύ ή άλλα τέτοια τρίκ που έχουν ξεκινήσει, που έχουν προοδεύσει και σιγά σιγά η επιστήμη. Η λιπανορρόφηση είναι μια χειρουργική επέμβαση η οποία εφαρμόζεται από το 1980 περίπου. Έχει δώσει. Από το 80, ναι, είναι γύρω στα πόσα χρόνια, είναι γύρω στην στα 35 χρόνια. Όχι, και στην Ελλάδα περίπου από τότε. Άλλο αν τα τελευταία 10-15 χρόνια έχει αποκτήσει ιδιαίτερα μεγάλο αριθμό, έχουν γίνει πάρα πολλές. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι η βασική τεχνική είναι ίδια. Δηλαδή, ο βασικός σκοπός είναι το να διώξουμε το λίπος, τα λιποκύτταρα από τα σημεία εκείνα στα οποία βρίσκεται και τα οποία δημιουργούν πρόβλημα στη σιλουέτα μας. Αυτό που έχει αλλάξει, έχουν αλλάξει οι τεχνικές, έχουν αλλάξει οι μέθοδοι και τα εργαλεία τα οποία έχουμε στη διάθεσή μας. Ισχύει όμως το γεγονός ακόμα ότι μια γυναίκα για κάποιο χρονικό διάστημα μετά θα πρέπει να φορέσει ένα κορσέ. Αυτό είναι δεδομένο. Και γιατί ακριβώς γίνεται αυτό? Βεβαίως. Επειδή βγάζοντας το λίπος, υπάρχει στην περιοχή εκεί, δημιουργείται ένα εντός εισαγωγικών κενό. Άρα θα πρέπει η γυναίκα να φοράει έναν κορσέ έτσι ώστε να πιέζει το δέρμα για να κλείσει αυτή η κοιλότητα. Να ξανακουμπήσει ουσιαστικά πάνω στους βαθύτερους ιστούς. Μάλιστα. Επίσης, το να φοράει έναν κορσέ μια γυναίκα μετά τη λιπανορρόφηση βοηθάει να περιορίζει τον πόνο, γιατί όταν έχουμε ένα τραύμα στο χέρι μας και βάζουμε έναν άρθηκα, πονάμε πολύ λιγότερο. Έτσι και στη λιπανορρόφηση, φορώντας τον κορσέ, περιορίζουμε τον πόνο. Και με τον κορσέ βοηθάμε να είναι και καλύτερο και πιο αρμονικό το αποτέλεσμα. Λογικά πλέον τώρα κάνουν και οι άντρες λιπανορρόφηση. Ειδικά στην κοιλιά νομίζω ότι είναι και το κομμάτι που τους ενοχλεί. Που τους ενοχλεί γιατί στα πόδια ελάχιστοι άντρες έχουν περιφέρεια και όλα αυτά. Θέλω να μου πείτε ουσιαστικά ο χρόνος ανάρρωσης μετά το χειρουργείο πόσο περίπου είναι. Ο χρόνος ανάρρωσης είναι περίπου εξαρτάται από το μέγεθος του προβλήματος. Το μίνιμουμ σε χρόνο ανάρρωσης είναι γύρω στις 4-5 μέρες και το μάξιμουμ μπορεί να φτάσει έως και 2,5 με 3 εβδομάδες. Ανάλογα με το σε πόσες περιοχές έχει γίνει η λιπανορρόφηση. Ανάλογα με το μέγεθος του προβλήματος. Πάντως, μία γυναίκα ή ένας άντρας που κάνει λιπανορρόφηση μπορεί να γυρίσει στη δουλειά της μετά από 3-4 ημέρες, φορώντας πάντα τον κορσέ. Αλλά για να κάνει μια άλλη δραστηριότητα, όπως να πάει γυμναστήριο, θα πρέπει να περιμένει γύρω στις 2-3 εβδομάδες. Εντάξει, που σίγουρα δεν θα τη νοιάζει να σας πω. Θα περιμένει να βγάλει τον κορσέ να δει το αποτέλεσμα. Εγώ νομίζω ότι οι γυναίκες είμαστε. Δεν νομίζω ότι την πειράζει καμία το ότι θα κάνει γυμναστήριο για την κορσέ. Όχι, ναι, εντάξει, αλλά προσπαθώ με αυτό να δώσω να καταλάβουν ότι το πόσο καιρό απαγορεύεται η έντονη φυσική δραστηριότητα. Ναι, το γυμναστήριο. Και πάλι είναι λίγο. Και πάλι είναι λίγο, ναι, δεν είναι κάτι τρομερό. Συμφωνώ μαζί. Είναι επώδυνη σαν διαδικασία ή πλέον έχει γίνει λίγο πιο ανώδυνη? Με τις καινούριες μεθόδους που εφαρμόζουμε, ο πόνος περιορίζεται. Αλλά ο πόνος είναι και κάτι υποκειμενικό. Σίγουρα. Αλλιώς αντιδράει στον πόνο ο Α, αλλιώς η Β. Δεν είναι τόσο, δεν πονάει τόσο πολύ. Οι περιοχές που έχουν λίγο πόνο είναι όταν γίνεται λιμαρόφηση στην κοιλίτσα. Αλλά και πάλι δεν είναι πόνος. Είναι πόνος ο οποίος ελέγχεται με συνηθισμένα, με παρακεταμόλη, με συνηθισμένα παυσίπονα. Δεν είναι κάτι τρομερό. Υπάρχει διαφορά στην λιπογλυπτική με τη λιπανορρόφηση, έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Είναι κάτι που. Είναι μια ερώτηση που κάνουν πάρα πολλές γυναίκες που έρχονται στο ιατρείο. Η λιπογλυπτική είναι μια μορφή λιπανορρόφησης,
όπου γίνεται πιο επιφανειακά, mm-hmm. με ειδικές κάνουλες, ειδικές πιο λεπτές κάνουλες, έτσι ώστε να μπορούμε να πάμε πιο επιφανειακά και σε ορισμένες περιπτώσεις μπορούμε να πάρουμε και λίπος, να το επεξεργαστούμε και να το εγχύσουμε στην ασθενή σε κάποιο άλλο σημείο. Έτσι λοιπόν γίνεται μια μορφή γλυπτικής και γι' αυτό ονομάζεται και λιπογλυπτική. Δηλαδή μπορούμε να πάρουμε λίπος από τα ψωμάκια, που είναι μια πολύ συνηθισμένη περιοχή που έχουν mm-hmm. οι Ελλήνες πρόβλημα, και να το προσθέσουμε στην περιοχή του γλουτού, αν η γυναίκα θέλει να τονίσει λίγο παραπάνω. Επίσης, έχουμε μιλήσει για το στήθος μαζί. Βέβαια. Θα μπορούσε να εναποθεθεί και στο στήθος. Ναι, θα μπορούσε να εναποθεθεί και στο στήθος με τους προϊορισμούς που έχει το στήθος σαν αβένας, αλλά ναι, θα μπορούσε. Θα μπορούσε. Θέλω να μου πείτε αν είναι απαραίτητο η χρήση γενικής αναισθησίας, και νομίζω ότι είναι και κάτι το οποίο σίγουρα σας το ρωτάνε κάθε φορά. Βέβαια. Δεν είναι απαραίτητο. Μικρές λιπανοφύσεις μπορούν να γίνουν με τοπική αναισθησία. Μικρές λιπανοφύσεις εννοούμε μια τελείως. Διορθωτικές. Ναι, διορθωτικές ή στην περιοχή των γονάτων εσωτερικά ή κάποιο πολύ μικρό ψωμάκι. Μικρές λιπανοφύσεις γίνονται με τοπική. Μεγαλύτερες λιπανοφύσεις χρειάζεται γενική αναισθησία για να μπορεί ο γιατρός να δουλέψει πιο γρήγορα. Μέχρι τι ποσοστό λίπους μπορείτε να αφαιρέσετε αναφορά? Θέλω να μου πείτε πόσες φορές μπορεί να το κάνει αυτό μια γυναίκα στο σώμα της και αν θα δει διαφορά στην κυταρίτιδα. Ναι, η ποσότητα του λίπους που μπορούμε να αφαιρέσουμε ανά εφαρμογή, ανά χειρουργείο είναι γύρω στα 3 λίτρα. Είναι 3 ανεξάρτητα λίτρα. Από το ηλικία, βάρος, ύψος και όλα αυτά. Ελαμβάνοντας υπόψη κάποια δεδομένα ανάλογα με την ηλικία, ανάλογα με την γενικότερη κατάσταση, αλλά ένας γενικός κανόνας ότι είναι γύρω στα 3 με 4 λίτρα. Μάλιστα. Που αυτό στο σώμα μας. Πόσο περίπου είναι, δηλαδή. Ναι, δεν είναι η ποσότητα του λίπους που αφαιρούμε δεν είναι τεράστια, αλλά επειδή είναι λίπος που είναι συσσωρευμένο σε ένα συγκεκριμένο σημείο, κάνει διαφορά. Βέβαια. 4 λίτρα. Αν σκεφτεί κανείς τον όγκο που έχει ένα κουτί ενός αναψυκτικού, το οποίο είναι 300 κιλικά, 330 ml, και το βάζεις στην τσέπη σου και πόσο φουσκώνει η τσέπη σου. Σωστά. Άρα φαντάσου να βγάλεις 2 ή 3 λίτρα από την περιφέρεια ή από τα ψωμάκια. Άρα έχει διαφορά. Αλλά βέβαια δεν είναι μέθοδος αδυνατίσματος. Δηλαδή δεν κάνει κανείς λιπαναρρόφηση για να πάει από τα 70 κιλά να πάει στα 60. Έτσι. Δεν είναι βέβαια, μια μικρή διαφορά στη ζυγαρία σίγουρα θα φανεί. Στη ζυγαρία φαίνεται διαφορά, αλλά δεν το κάνουμε εκεί που φαίνεται η διαφορά είναι στα ρούχα και στο τοπικό πάχος. Επίσης, κάτι άλλο που θα πρέπει να πούμε, αν μου επιτρέπετε, είναι ότι το τελικό αποτέλεσμα παίρνει και μερικούς μήνες για να φανεί. Σωστά. Δεν φαίνεται αμέσως, επειδή υπάρχει και κάποιο πρίξιμο. Στην κυταρίτιδα θα δει διαφορά? Ναι, ενδιαφέρουσα ερώτηση αυτή. Αν η κυταρίτιδα είναι πολύ. Αν είναι πολύ έντονη, θα δει διαφορά. Αν η κυταρίτιδα είναι ήπια, μπορεί να παραμείνει σχεδόν η ίδια. Αλλά αν είναι αρκετά έντονη, ναι, μπορούμε πηγαίνοντας πιο επιφανειακά να τη βελτιώσουμε. Σίγουρα όμως, όπως είπατε και εσείς, περίπου σε 3 μήνες θα έχει το τελικό αποτέλεσμα, δεν είναι? Σε 3 μήνες θα έχει το τελικό αποτέλεσμα και αν η κυταρίτιδα την απασχολεί, μπορεί η γυναίκα μετά με θεραπείες, με μη επεμβατικές θεραπείες, να βελτιώσει την ακόμα περισσότερο. Πολύ, ναι. Και νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία, ούτως ή άλλως μετά, για να έχει ακόμα καλύτερο αποτέλεσμα και από τη λιπανορρόφηση, το να κάνει κάποια μηχανή. Ενδερμολογή, νομίζω. Το ενδερμολογή ή τις ραδιοσυχνότητες είναι μηχανήματα τα οποία τελειοποιούν το αποτέλεσμα και μεγιστοποιούν το αποτέλεσμα. Θέλω να μου πείτε, στο νοσοκομείο παραμένει ο ασθενής καθόλου? Όχι, δεν χρειάζεται. Ούτε κάποια φάρμακα θα πάρει μετά, συνήθως, πέρα από βασίπονα εννοώ που έχουμε πει. Ναι, μερικές φορές μπορεί να πάρουν αντιβιωτικά για μερικές ημέρες σαν προφύλαξη και μερικά παυσίπονα του στυλ παρακεταμόλης. Είναι οριστική η λύση στο τοπικό πάχος? Η λύση στο τοπικό πάχος είναι οριστική. Αν η γυναίκα βάλει κιλά, ναι, τα κιλά αυτά θα μοιραστούν ομοιόμορφα στο υπόλοιπο σώμα. Άρα, να το πούμε ότι είναι σαν να καταστρέφεται η λιπαποθήκη, κάπως έτσι. Όχι, βγαίνει. Η λιπαποθήκη έρχεται μέσα στο δοχείο. Φεύγει από εκεί και γίνεται δοχείο. Τέλος. Θέλω να πω ότι γενετικά όμως και πάλι ο οργανισμός δεν μπαίνει στη διαδικασία να βάλει εκεί λίπος. Εάν βάλει λίπος ο οργανισμός, θα βάλει σε όλο το υπόλοιπο σώμα. Μπορεί να βάλει και στο σημείο εκείνο που κάναμε τη λιπαναρρόφηση, γιατί πάντα δεν αδειάζουμε όλο το λίπος. Ναι. Γιατί δεν θέλουμε να κάνουμε εντύπωμα. Αφήνουμε κάποιο λίπος εκεί. Αλλά δεν φτάνει στο σημείο που ήταν πρώτα με τίποτα. Δηλαδή θα πάνε τα παραπανήσια κιλά στο υπόλοιπο σώμα και το σημείο εκείνο δεν θα έχει την όψη που είχε πριν.
Υπάρχει περίπτωση μετά από μια μεγάλη λιποαναρρόφηση να υπάρξει, να θέλει σύσφυξη κάποιος? Ναι, αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το αξιολογήσει ο γιατρός. Εάν η λιποαναρρόφηση είναι πολύ μεγάλη και χρειάζεται σύσφυξη, καλό είναι να μην γίνεται. Ή να γίνεται σε συνδυασμό με αφαίρεση, δέρματος. Έτσι, στην περίπτωση της κοιλιάς, στις γυναίκες, μετά από τεκνοποίηση, εάν υπάρχει αρκετή χαλάρωση, τότε ο γιατρός θα πρέπει να προτείνει στη γυναίκα να κάνει τη λιποαναρρόφηση και να προχωρήσει και σε κοιλιοπλαστική, έτσι ώστε να αφαιρεθεί η περίσχεια του δέρματος. Στις περιπτώσεις των ποδιών, θα πρέπει ο γιατρός να είναι συντηρητικός, έτσι ώστε να μην προκληθεί χαλάρωση στο μέλλον. Μάλιστα. Και όσο είναι και στα πόδια, είναι και πιο εύκολο να προκληθεί χαλάρωση ή στην κοιλιά περισσότερο? Και στην κοιλιά και στα πόδια. Θα έλεγα ότι στην κοιλιά περισσότερο, γιατί το δέρμα είναι πιο λεπτό. Το δέρμα στα πόδια είναι πιο χοντρό και αντέχει περισσότερο. Βέβαια, λοιπόν, ανώφηση δεν είναι μόνο κοιλιά και πόδια και γλουτούς. Μπορεί να γίνει και στο πηγούνι, για παράδειγμα. Βεβαίως μπορεί να γίνει στο πηγούνι. Στους βραχίωνες επίσης. Στους βραχίωνες. Μια άλλη περιοχή με σοβαρό πρόβλημα χαλάρωσης. Αλλά οι γυναίκες οι οποίες έχουν καλή ποιότητα δέρματος στους βραχίωνες μπορούν να υποβληθούν σε λιποαναρρόφηση και να μην έχουν χαλάρωση. Αν η χαλάρωση είναι σημαντική, θα πρέπει να γίνει μια άλλη επέμβαση που λέγεται βραχιονοπλαστική. Αυτό θέλω να το συζητήσουμε κάποια στιγμή, γιατί νομίζω ότι πάρα πολλές γυναίκες να μην κάνουν αυτή τη στάνταρ κίνηση. Είναι η στάνταρ κίνηση, νομίζω. Ειδικά μετά τα 40-45 που δεν ασχολούνται τόσο πολύ με τη γυμναστική. Σου λέει πώς. Και εκεί η τομή είναι μέσα στη μασχάλη. Η τομή, αν το πρόβλημα είναι μικρό, είναι μέσα στη μασχάλη. Αν το πρόβλημα είναι μεγάλο, η τομή είναι κατά μήκος του βραχίου. Α, μάλιστα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Και θέλω να μου πείτε λίγο και για το body tight. Ποια είναι η διαφορά του με την κανονική λιποαναρρόφηση? Το body tight είναι μια μορφή λιποαναρρόφηση όπου η κάνουλα στην άκρη έχει τέτοια δομή και με τη χρήση ραδιοσυχνοτήτων προκαλεί έξτρα σύσφυξη και έξτρα αιμόσταση στους ιστούς στους οποίους υποβάλλουμε σε λιποαναρρόφηση. Άρα λοιπόν είναι μια μορφή λιποαναρρόφησης, αφαιρούμε το λίπος, το βγάζουμε προς τα έξω, αλλά ταυτόχρονα κάνουμε σύσφυξη βάζοντας εσωτερικά ραδιοσυχνότητες. Άρα, νομίζω ότι αυτή είναι και η εξέλιξη ουσιαστικά στη λιποαναρρόφηση αυτή τη στιγμή. Τα τελευταία χρόνια η εξέλιξη στη λιποαναρρόφηση είναι η χρήση κάποιες μορφές ενέργειας, είτε είναι body tight με ραδιοσυχνότητες, είτε είναι laser, είτε είναι υπέρυχη, είτε είναι κάποια άλλη μορφή ενέργειας, έτσι ώστε να κάνουμε έξτρα σύσφυξη και να προκαλέσουμε και αιμόσταση για να μην δημιουργούνται τόσο μεγάλοι μόλοπες και να η ανάρρωση να είναι ταχύτερη. Σίγουρα όμως, νομίζω ειδικά οι γυναίκες οι οποίες έχουν τα συγκεκριμένα ψωμάκια και έχω δει πάρα πολλές κοπέλες, οι οποίες είναι πάρα πολύ αδύνατες και έχουν αυτό το πρόβλημα, θα σας λέγαμε μετά τα καλύτερα, ότι πραγματικά σίγουρα θα μπαίνουν 2-3 νούμερα κατευθείαν σε παντελόνι. Τα νούμερα στο παντελόνι, εντάξει, δεν είναι 2-3, αλλά σίγουρα είναι 1-2. Ναι, δηλαδή ειδικά στο πλάι. Αλλά στο πλάι, ναι, η διαφορά είναι εμφανής. Τεράστια. Ωραία. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο, αν δεν σας έχω ρωτήσει κάτι που θέλετε έτσι να πείτε. Όχι, δεν έχω κάτι στο μυαλό μου. Απλώς θα πρέπει, είναι πάντα πολύ σημαντικό η γυναίκα να έχει να ξέρει τι να περιμένει και να κουβεντιάζει ανοιχτά με τον πλαστικό της, τι θέλει και ο πλαστικός να της εξηγεί το πώς εφαρμόζεται η μεθοδευτική. Νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό να έχεις μια καλή σχέση με τον άνθρωπο που θα κάνει καλλιτική επέμβαση και να μην φοβάται ο κόσμος να ρωτήσει το οτιδήποτε εκείνη τη στιγμή. Πρόκειται για το σώμα μας, για το πρόσωπό μας ή οτιδήποτε θέλετε να κάνετε. Οπότε μείνετε επιφυλακτικοί και να ρωτάτε τα πάντα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε σήμερα μαζί μας. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Σίγουρα θα ξαναβρεθούμε γιατί έχουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα να πούμε για την ομορφιά. Εμείς πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε και πάλι κοντά σας. Find4me.gr, ο επαγγελματικός κατάλογος επιχειρήσεων, προϊόντων, υπηρεσιών. Η πλατφόρμα γενικών αγγελιών. Το εργαλείο κατασκευής ιστοσελίδων. Διαφημίστε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας.
Επωφεληθείτε από τις καινοτόμες υπηρεσίες που προσφέρουμε, καθώς εάν μέχρι τώρα δεν έχετε αποκτήσει δική σας ιστοσελίδα, τώρα πλέον μπορείτε, μέσω της πλατφόρμας findforme.gr. findforme.gr, η νέα πολυκάναλη πλατφόρμα του ζούγκλα.gr. findforme.gr, ο επαγγελματικός κατάλογος επιχειρήσεων, προϊόντων, υπηρεσιών. Η πλατφόρμα γενικών αγγελιών. Το εργαλείο κατασκευής ιστοσελίδων. Διαφημίστε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας. Επωφεληθείτε από τις καινοτόμες υπηρεσίες που προσφέρουμε, καθώς εάν μέχρι τώρα δεν έχετε αποκτήσει δική σας ιστοσελίδα, τώρα πλέον μπορείτε, μέσω της πλατφόρμας findforme.gr. findforme.gr, η νέα πολυκάναλη πλατφόρμα του ζούγκλα.gr. Επιστρέψαμε και πάλι εδώ στο στούντιο και είμαστε έτοιμοι να δούμε ένα υπέροχο βίντεο από μια αγαπημένη φίλη που θα την έχετε ξαναδεί στην εκπομπή, που μας μαθαίνει βήμα προς βήμα πώς να κάνουμε το μακιγιάζ έτσι από διάσημες κυρίες του Hollywood. Και σήμερα νομίζω ότι έχουμε το απόλυτο θηλυκό του Hollywood, κυριολεκτικά, την αγαπημένη Σοφία Λόρεν. Πώς μπορείτε να πετύχετε το μακιγιάζ της και να είστε έτσι εξίσου εντυπωσιακές, και φυσικά αν έχετε και κάτι από το χαρακτηριστικά της, θα είστε σίγουρα αυτιστή η Σοφία Λόρεν. Πάμε να δούμε το βίντεο και εξεξικώστε βήμα προς βήμα πώς θα το κάνετε. Hi everyone, welcome back to Pixie Woo. Today I'm going to do a little remake of my old Sophia Loren video. It will be a tiny bit different. I've got a bunch of pictures that I'm working off, and what I'm going to do is I'm going to put those on the blog. I'll put a link in the description box to the blog so you can see exactly what I'm talking about. It should make a bit more sense. Okay, I'm going to tie my hair up and we'll get started. Okay, I decided to use a few new products in this video, and a lot of these products are quite expensive, so what I've done is I've tried to balance them up with some drugstore as well, because I always feel like if I buy something really expensive, I'll buy a cheaper mascara to cover up for it. So I'm going to start by using Givenchy. This is Photo Perfection Light. I tried it on my hand, I've not tried it on my skin. It is very sheer and I really liked the texture, but we will see what it looks like on the skin. It comes with a strange little sponge and you squeeze out the product. Not sure how I feel about this, but we'll try it. And then buff it in. Okay, yeah, that's kind of weird. You know what, I can't do that. I have to use a brush. Okay, I am using my expert face brush to put this on with. I think, you know, that's probably a really good little thing if you're traveling and don't want to take a bunch of brushes with you. But I really like using brushes, so. Although it does work well, saying that, you know, now just giving it another go. Now I have gone for a colour that's a little bit darker than my skin, because I'm doing Sophia Loren and she wasn't quite as pale as me, so. Actually, it's not bad, you know.
takes a bit of getting used to. A bit like using the beauty blender, I suppose. And it does prevent you getting tons and tons of product on, so you do still get like a really sheer finish. I like it. On the brows, I've got Anastasia Beverly Hills Perfect Brow Pencil in medium brown. Sophia Loren's brows really vary. Sometimes she wore them really, really dark and sometimes quite light. I guess I should go sort of in between. And they're very rounded, so we're gonna have to make this bit here a little bit more round. And just fuller out here. And quite extended. Now I'm gonna use Anastasia Tinted Brow Gel. Whoops. And this colour is in Espresso. And I'm gonna brush that through my brows upwards. She always has quite a bit of texture going on through her brows. Right, I must resist the urge to make them too perfect. It's pretty simple makeup actually. Next product is Sheer Eyeshadow. This is from Burberry and the colour is Almond 06. It would be similar to something like Era from MAC, I would say. This is going all the way over the lid. Needs to be matte. Just blending that. And that is your eyeshadow done. Pretty simple. Now we need our gel liner. I have MAC Black Track here and I've got a new Real Techniques brush. This is the fine liner brush. And I'm going to use this along the lash line. Now there is a trick to this, which we'll get to in a second. Okay, we're going to start quite fine on the inside corner. All the way in. Nice and pointy there. Now here, we don't want to go too close to the lash line. We're almost going to lift it. Bring your flick quite far out, so about there, maybe a little further. And then we're going to go back on ourselves and meet this line up. We'll take that thicker. So you have something really elongated. Now, can't see my picture, hang on. Now I'm going to take what's left of my gel liner underneath my lash line. I'm going to go all the way across, but getting closer to the lash line as we go across. Now notice I didn't put any extra product on this, because if I mess up, I only want the line to be quite faint until I know I've got it really dead on. And then what we need is a concealer pencil, or I have, this is MAC Pale Yellow Pencil, and we're going to take this just under our line here. And along our waterline. Soften that with a cotton bud. Okay, I'm gonna go in a little bit darker on the underneath now.
then we're going to take this line out. And then I'm probably just going to thicken the top liner up as well now that I've done the tricky bit. Okay, curl lashes. A lot, lot, lot. I've got a Bourjois mascara here. This is Volume Glamour Max. Nick, yeah. Could you see if you could find me the Clinique bottom lash mascara while you're over there? The Clinique what? Bottom lash mascara. Yeah. It's just this is a really big wand and I won't be able to use that underneath the eyes. Any luck? Here she comes. Walking down the street. Thanking you. Get the funniest looks from. Okay, Clinique bottom lash mascara. Little diddy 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 one. Okay, that's going on the bottom lashes. Okay, so we've got our lashes. These are the Shumura Farfalinas, which are fabulous for old Hollywood icon looks. Now, what we're going to do with these lashes is we're going to shift them quite a long way across, because in order to make her eyes look even longer and bigger, she used to put her lashes on away from the lash line, kind of halfway across, and lift them at the outside corner, just like that. Sophia Laurent actually had a really similar eye shape to Angelina Jolie, so if you have seen my Angelina Jolie tutorial, then you'll know what I'm talking about the way that she wings out her eyes to really narrow them down, and Sophia Laurent did a similar thing. Okay, let's have a little tidy up under the eyes. I'm just using some Bobbi Brown Creamy Concealer here. Clean up. Make sure it's all nice and bright there. I'm using a Givenchy Prism to set. Makes sense if I'm using a Givenchy foundation to set it with the powder it's supposed to be set with, I guess. Now, bigger brush for the rest of the face. On the cheeks, something matte, something neutral. This is Earth and Rose from Avon. Cheap. And simple. On the lips, a bit more of my Bobbi Brown concealer. Buffing brush to apply it, powder. I have a Serge Lutton pencil. I have no idea what colour it is. Can't see any kind of code on there. Maybe it's M6TB. That doesn't sound like a very catchy name though, does it? I shall find out and put it in the description box. A lovely lip colour that is. Gorgeous. I'm not going to put anything over the top of that. I'm just going to keep it quite matte. And that is my Sophia Loren look. I hope you like it. Thanks for watching, guys. And as I said, I'll put the pictures that I'm using on the blog, pixiewoo.com, and you can check it out and leave comments and whatever. Thanks for watching. Bye-bye. Thank you.
Και έτσι μπορείτε να δείτε πλέον πάρα πολύ εύκολα και συμπαίνοντας και στη σελίδα μας στο Facebook, που σε λίγη ώρα θα ανέβει και κανονικά ολόκληρη η εκπομπή, να δείτε και να ξαναδείτε έτσι βήμα προς βήμα πώς μπορείτε να αποκτήσετε κι εσείς το υπέροχο μακιγιάζ της αγαπημένης ηθοποιού Σοφία Λόρεν. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος για σήμερα. Θα είμαστε και πάλι μαζί σας αύριο με πλούσια θέματα. Σας εύχομαι ένα ευχάριστο απόγευμα και βράδυ και πάλι μαζί σας αύριο την ίδια ώρα, 6 ακριβώς, εδώ στο zoogla.gr.